Για αυτό το project ξόδεψε δισεκατομμύρια και απλά το παράτησε. Η Meta ανακοίνωσε ότι στις 15 Ιουνίου 2026 σταματάει και κλείνει την αυαρχίδα του Metaverse. Η εφαρμογή θα υπάρχει μόνο σαν mobile app, αλλά το όραμα το να ζούμε σε έναν πλήρως ψηφιακό κόσμο σαν avatars φαίνεται ότι καταραίει οριστικά. Ο λόγος από ό,τι φαίνεται είναι τα νούμερα, καθώς η Reality Labs, το τμήμα δηλαδή του Metaverse, ξόδεψε μόνο στο 2025 19 δισεκατομμύρια δολάρια για αυτό. Ο κόσμος δεν ψήθηκε με τις μάσκες και τα γραφικά τα οποία είχαν και έτσι ο Zuckerberg αποφάσισε να κάνει μία από τις μεγαλύτερες στροφές στην ιστορία της εταιρείας και να τα παρατήσει όλα για την AI. Αντί για εικονικούς κόσμους, η Meta πλέον επενδύει πάνω από 100 δισεκατομμύρια δολάρια σε υποδομές για AI. Με το νέο της στοίχημα να είναι τα smart glasses, τα οποία θα έχουν ενσωματωμένο βοηθό AI και θα τα φοράμε στην πραγματική μας ζωή. Μεγάλο ενδιαφέρον θα έχει να παρατηρήσουμε το τι θα απογίνουν και τα crypto project τα οποία έχουν να κάνουν με Metaverse, καθώς είτε θα τα παρατήσουν και αυτά, είτε θα ενισχυθεί η θέση τους, καθώς ο μεγαλύτερος ανταγωνιστής τους φεύγει από τη μέση. Εσύ τι πιστεύεις, ο Zuckerberg έκανε καλά που παράτησε το Metaverse ή έκαψε απλά τόσα δισεκατομμύρια? Γράψε μου τη γνώμη σας στα σχόλια.